Πίσω από το πρόγραμμα αυτό, η ιστορία του νομίσματος του 1 ευρώ, ήταν η ιδέα να δείξουμε πώς το κοινό νόμισμα αποτελεί ένα κοινό τόπο για όλες τις χώρες της Ευρωζώνης και πόσο εύκολο είναι να συνεργαστούμε μέσω αυτού. Ποια άλλη χώρα, θυμάστε? Good morning, boys and girls. Today, studying the euro is important because it unites us. We all have the euro, so that's a nice starting point as a subject for all the schools in Europe. We did a lot of different assignments in the project. There was a pre-project survey. They had to fill in some answers on questions about the Eurocoin. Then we did an interview. They could interview somebody at home or on the streets. Αρχικά, αφού δημιουργήσαμε τις ερωτήσεις και έπειτα, θελήσαμε να κάνουμε τις συνεντεύξεις τόσο εντός σχολείου όσο και εκτός, ατομικά αλλά και ομαδικά. Η αγορά στο ευρώ είναι δύσκολο να πούμε, αλλά αναγκαίο. Τα ερωτηματολόγια ήταν και θετικά και αρνητικά για το ευρώ. Οι μισοί λέγανε πως ήταν δυσαρεστημένοι με το νέο ευρώ και προτιμούσαν τη δραχμή. Και οι άλλοι μισοί λέγανε πως προτιμούν το ευρώ γιατί τους κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Για το ευρώ έμαθα ότι δεν ήταν πάντα στις χώρες, ότι υπήρχαν διαφορετικά νομίσματα και ότι υπήρχαν και σε άλλες χώρες. The third step was what is on the Eurocoin. So they used the internet to find out what is on the Eurocoin of many countries. And after that, they had to make their own design for the Eurocoin in clay, and they liked it a lot. My favorite part was the clay. My design was William of Orange, because he was the first king of the Netherlands. Then the step after the clay is the creative writing. So they had to think about a story that the coin would make a journey through Europe, and all those stories were put together in an animation film at the end. Η ολλανδική ομάδα ασχολήθηκε κυρίως με το κομμάτι του σεναρίου, έγραψε τις ιστορίες, εμείς συμμετείχαμε κυρίως στο κομμάτι του φόντου και όλοι μαζί προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα κοινό σενάριο για να πούμε την ιστορία μας. Ήταν το πιο ενδιαφέρον κομμάτι της εργασίας, μιας και τα παιδιά έβλεπαν στην πράξη το αποτέλεσμα της δουλειάς τους. Κάθε φορά που συναντούσαμε μέσω βίντεο κάποιον από τους συνεργάτες μας και στην πορεία μέσα από το Twin Space και την πλατφόρμα που γράφαμε ο καθένας στο προφίλ του και επικοινωνούσαμε με τους υπόλοιπους της εργασίας. Αργότερα όμως καταφέραμε να συνεννοηθούμε, γνωριστήκαμε μέσα από τα παιχνίδια και αφού χωρίσαμε τις αρμοδιότητες μας, δουλέψαμε πολύ καλά. I prefer the e-twinning lessons because you have to speak English and that will improve your English skills. Θα μου άρεσε πιο πολύ η τάξη του e-twinning γιατί πρέπει να παιδευόμαστε πιο πολύ και κάνουμε το καλό. Αισθάνθηκα ότι ήμασταν όλοι μαζί ενωμένοι και κάναμε μια δουλειά ομαδική. I think their view has changed. It broadened their views, but also the perspective from the Eurocoin. They know more about the history, the culture from other countries, so it helps them to broaden their view. Είναι μια μεγάλη υπόθεση για μας. Τα περισσότερα παιδιά δεν είχαν καταφέρει να φύγουν καν από το νησί τους. Μας έδωσε τη δυνατότητα να γνωρίσουμε νέους ανθρώπους, νέους τρόπους δουλειάς, αποκτήσαμε νέες λεξιλογικές δυνατότητες, οπότε μας έδωσε πολλά πράγματα που δεν τα περιμέναμε. Αισθάνθηκαν οι περισσότεροι από αυτούς πιο Ευρωπαίοι από ό,τι πριν.